Ναι. Παιδιά, μια καταγγελία θέλω να κάνω όσον αφορά τα πιτόγυρα. Δεν είναι δυνατόν να έχει πάει το πιτόγυρο 4,20. Πήγα τις προάλλες να πάρω 2 τυλιχτά, 8,40. Τι φάση με τα κουνούπια στο χωριό. Με έχουν τσακίσει τα κουνούπια, έτσι. Με έχουν τσακίσει τα κουνούπια. Πήγα μετά στο Χασάπι να πάω να πάρω ένα κοτόπουλο να φτιάξω την επόμενη μέρα 7 ευρώ. Φίλε, λέω κάτσε ρε μαλάκα. 7 ευρώ ένα κοτόπουλο και 8,42 τυλιχτά. Ναι, πρέπει λίγο να σταματήσει κάπου αυτό. Δεν μπορεί να μας χρεώνει τώρα το πιτόγυρο 4,20, κοντεύει 5 ευρώ να πάρουμε. Δηλαδή να έχω σπίτι μου μπάμια, να θέλω να πω ότι θέλω να πάω να πάρω ένα πιτόγυρο και να σκέφτομαι να δώσω ένα μεροκάματο. Θα δουλέψω δηλαδή μια μέρα ολόκληρη, παράδειγμα. Ναι, μας έχουν τσακίσει τα κουνούπια, έτσι. Χάλια τα είναι. πόδια μου είναι χάλια. Έκανα μπάνιο με το ρεπέρ. Ναι, λοιπόν, ναι, αυτό ήθελα να πω. Αντίσταση, αδέρφια. Αντίσταση. Σταματάμε να παίρνουμε. Θα δεις άμα θα σταματήσουμε να παίρνουμε για λίγο καιρό. Να δεις πώς θα αλλάξει όλη αυτή η ιστορία. Ειλικρινά σου μιλάω, θα πέσει η τιμή. Ξέρω ότι σε αφορά, ξέρω ότι με αφορά. Κύριος Θανάσης είναι απέναντι. Ναι, δεν είναι. Δεν είναι. Λικούρι. Stop, λίγο στα κουνούπια λέω καλά, εντάξει. Και στα κουνούπια αντίσταση. Μια καταγγελία δυνατή για τα πιτόγυρα που τόσο αγαπάμε. Ξέρω ότι σε πονάει, ξέρω ότι συνεχίζω και εγώ να τρώω και εσύ συνεχίζεις να τρως. Ναι ρε φίλε, κόψε να τρως για λίγο καιρό σουβλάκια. Δηλαδή κάπου όπα. Κάπου πρέπει να σταματήσει αυτό το πράγμα. Κάνε χειροκρότημα. Ναι. Δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό το πράγμα. Δεν μπορώ να δίνω 4,20 να φάνω σουβλάκι. Αυτά. Ευχαριστώ.